καλύτερο. Θέλει σου λέω, θέλει παιχνίδια με το πούτσο και τα αρχίδια. Το μουνί μου φλέγεται, το μουνί καίγεται. Δεν μπαίνουν σε μένα. Χρειάζομαι. Εδώ αριστερά, αριστερά, αριστερά. Δεν μπορώ να κάνω κάτι εδώ. Να πάω τώρα. Ασόκ. Gang shit. Δεν δύο. Δεν τρεις. Δεν. Έκανα τα δυνατά, πάλι με τρέχουνε σε τμήματα. Δικηγόρος θέλει προς τα χρήματα, έμαθα του δρόμου τα βήματα. Όλο το βράδυ τρέχουμε, μαζεύουμε κασέρι. Γειτονιά μου γήπεδο, τριπλάρο σαν το Μέση. Δεν βγαίνω με μαχαίρι, δεν κάνω τα λαβέρι. Μαζεύουμε προστήματα, σε κάνουμε κεντέρι. Γκλοκ 45 μες στο κουτί, τρώσαν δεν ξανακάνει φυλακή. Τρέχω μέρα νύχτα μες στα streets, λερωμένο ποινικό από πόλης. Άμα δεν σε παίρνει, μη χώνεις τη μύτη σου. Μπουκαδόρος ο δικός μου περιμένει σπίτι σου. Κόκκινο τρίχεις για όλες τις λύσεις μου. Δύο δολοφόνοι μέσα στις κλήσεις μου. Είμαι με τον γκάνγκ, ομάδα Ταλιμπάν. Μπίτσος μπαίνουν σπίτι σου, σίπες δίνουν crack. Μέσα σε ένα βαν, του ρολώ το map. Δύο δίας από πίσω να μου κάνουν. Είμαστε λόκο, έχουν όλοι όπλο. Τι το κράτα σπίτι σου αν δεν κάνεις φου. Έχουμε στόχο, έχουμε τρόπο. Δεν έχουμε παρεδώσει με τον κάτω κόσμο. Σπίτι οπλοστάσιο γεμάτο με όπλα. Άνοιξε στο στόμα σου και φαγες τη φόλα. Τα νάικ περπατημένα, έλειωσε η σόλα. Παλεύω κάθε μέρα για την οικογένεια όλα. Μίλησε στο τμήμα, ξέρουμε είσαι κρίσα. Οι Αλβανοί με ξέρουνε, με φωνάζουν μπίσα. Σ' έχουμε στη λίστα, ωρε κάρι ξύπνα. Φέρε τα χρωστούμενα και στα flex στο insta. Έκανα τα δυνατά. Ακούς τα γαμώ το μουνί της πουτάνας μάνας που τη γαμάω την πουτάνα και τη σκίζω στο κόλο.